Να δούμε και πάλι την ενέργεια αυτή των Ελλήνων παικτών. Όχι, έχουμε την ζωντανή μας όμως μετάδοση και πάλι από το Ολυμπιακό στάδιο. Φάουλ με τον Νιόμπλια για τον Τσιαντάκη. Και πάλι Νιόμπλιας, παράλληλη σέντρα για τον Μαχλά, η κεφαλιά και το Μαχλάς και 1-0. 1-0 για την ελληνική ομάδα. 68 λεπτό. Έξοχη σέντρα, έξοχο το γύρισμα από τον Νίκο Μαχλά, που σημειώνει το τρίτο γκολ στην καριέρα του με τα χρώμα της αθλητικής ομάδας. Κυρίες και κύριοι, το τι γίνεται εδώ δεν περιγράφεται. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 με τον γκολ του Μαχλά στο 68ο λεπτό, και εσείς έχετε την δυνατότητα να θαυμάσετε αυτόν τον έξοχο κόσμο, αλλά και το ηρωικό παιδί από την Κρήτη, τον Νίκο Μαχλά του Όφη, 20 χρόνων, πέμπτη συμμετοχή, τρίτο γκολ. Έξοχο το γκολ. Ναι, είναι ένα γκολ που αξίζει φυσικά όλη μας την φωνή, όλη μας την κραυγή. Συγχωρέστε το πάθος, συγχωρέστε αυτή τη φωνή, όμως παίζει η εθνική μας ομάδα. Η εθνική ομάδα που αυτή τη στιγμή προηγείται με 1-0 ύστερα από ένα έξοχο γκολ. Αλέκο Θεοφιλόπουλο, ακούμε. Στον Αλέκο Θεοφιλόπουλο το μικρόφωνο. Τσερτσέσοφ εδώ, τι να πει, βλέπει απλώς την γωνία που κατέληξε η μπάλα μετά την έξοχη κεφαλιά του Νίκου Μαχλά. 1-0. Ο αγώνας έχει διακοπεί και αυτό είναι αυτονόητο με την εικόνα που βλέπετε. Μάλλον που δεν μπορείτε να διακρίνετε εσείς. Γιατί από τα καπνογόνα, τις φωτοβολίδες που έχουν πέσει στο Ολυμπιακό στάδιο, ο διαιτητής, ο κύριος Διράμπα, δεν μπορεί να δώσει την έναρξη και πάλι του αγώνα, γιατί δεν διακρίνεται απολύτως τίποτα. Στη σέντρα βρίσκονται μεν οι Ρώσοι, τους βλέπουμε κι εμείς, τους βλέπετε κι εσείς. Θα πρέπει οπωσδήποτε να σταματήσει ο αγώνας. Ο κύριος Βάντερστουρκ, ο Βέλγος παρατηρητής, είναι δίπλα στον αναπληρωματικό διαιτητή, τον κύριο Μαραγκόν, και αυτός από την Γκαμπόν. Το παιχνίδι φυσικά θα αρχίσει, φυσάει πολύ άνεμος, δυνατός άνεμος εδώ, και πρέπει ο αναμφισβήτητα να σταματήσει για να αρχίσει και πάλι ο αγώνας, καθώς επαναλαμβάνουμε. Κυρίες και κύριοι φίλοι τηλεθεατές της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, η Ελλάδα προηγείται 1-0 της Ρωσίας από το 68ο λεπτό με την θαυμάσια κεφαλιά του Μαχλά. Στην κεφαλιά αυτή που η μπάλα κατέληξε αριστερά. Σαν Μαρίνο, Αγγλία 1-0, Πολωνία, Ολλανδία 1-1. Είναι στον ίδιο όμιλο που οι Ολλανδοί έχουν πάρει την πρόκριση, εφόσον φυσικά φέρουν ισόπαλο αποτέλεσμα σήμερα, αλλά η μεγάλη έκπληξη αναμφισβήτητα, εάν διατηρηθεί, είναι το 1-0 του Σαν Μαρίνο, όπως μας πληροφορούν. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι με τον Χλεστόφ.